Οικολογικά σχέδια μαγειρικής. Κουτσινάρες σε κόντο νατούρα. Η κουζίνα είναι δεύτερη φύση. Φυσικά και υγιεινά φαγητά με τα οικολογικά σχέδια μαγειρικής. Όπως μαγείρευε παραδοσιακά η γιαγιά μας στο φούρνο του χωριού, τη γάστρα και στη φωτιά. Κυρίες και κύριοι, σήμερα θα γνωρίσουμε ένα σύστημα μαγειρικής με πολλές περγαμηνές. Κατασκευασμένο με τις πιο αυστηρές προδιαγραφές της Ευρώπης από την οικογένεια Γκαραβάλια, η οποία το 1944 ιδρύει στο Μιλάνο της Ιταλίας το πρώτο εργοστάσιο οικιακού και επαγγελματικού εξοπλισμού από ανοξίδωτο χάλιβα, καταλαμβάνοντας εξέχουσα θέση στις αγορές της Ευρώπης. Το 1968 σηματοδοτεί μια νέα αρχή ιδρύοντας τη Silga SPA με 5 υπερσύγχρονα εργοστάσια, έχοντας σαν αρχή το σεβασμό στον άνθρωπο, τη μεγάλη εμπειρία και παράδοση, την υψηλή τεχνολογία, την συνεργασία και έρευνα με τα διεθνή Ινστιτούτα σε θέματα υγιεινής διατροφής. Ο μοντέρνος τρόπος ζωής έκανε τη Silga να δημιουργήσει ένα πρωτοποριακό προϊόν, πατέντα, τα οικολογικά σχέδια μαγειρικής Ecologa by Silga. Το σύστημα αυτό έχει σαν φιλοσοφία το μαγείρευμα χωρίς νερό, το ψήσιμο με τα λίπη του ίδιου του κρέατος, την αποστήρωση των τροφών από τα μικρόβια και τη διατήρηση όλων των θρεπτικών ουσιών, ακόμα και του φυσικού χρώματος των τροφών. Έτσι έχουμε μια υγιεινή διατροφή για μια υγιεινή ζωή. Η διατροφή μου, ο γιατρός μου, όπως έλεγε και ο πατέρας της ιατρικής, ο Ιπποκράτης. Η Silga έχει την πρώτη θέση στην παγκόσμια αγορά οικολογικών σχεδίων μαγειρικής για περισσότερα από 35 χρόνια. Δεν είναι μια καινούρια εταιρεία, είναι μια εταιρεία με παράδοση και εδώ θα δούμε ότι βγάζει και άλλα μοντέλα, δεν περιορίζεται μόνο σε ένα μοντέλο. Έχει τα Technica και τα Lady by Silga. Ένα σχέδιο το οποίο δένει με αρμονία, διαχρονικότητα και ιταλικό design. Τα σχέδια μας είναι για όλες τις εστίες θερμάνσεως, κεραμικές, μαγνητικές, απλές κουζίνες και πετρογκάζ. Σήμερα θα γνωρίσουμε τα πιο βαριά σκεύη στον κόσμο και αυτό οφείλεται στο ότι απευθυνόμαστε σε κεραμικές κουζίνες, μαγνητικές κουζίνες, πετρογκάζ και χρειαζόμαστε μια χαμηλή θερμοκρασία για να μαγειρέψουμε τα φαγητά μας. Όπως γνωρίζετε, το μυστικό είναι η χαμηλή θερμοκρασία στο μαγείρευμα. Έτσι θα βρούμε μια βάση η οποία αποτελείται από πολλά γράμματα μετάλλου και είναι και η πιο παχιά βάση που έχει σχέδιος μαγειρικής. Την παγκόσμια πατέντα, το Ecologa by Silga Made in Italy. Γιατί πολλοί μας λένε τα σχέδια ότι είναι γερμανικά και δεν αναγράφουν ούτε χώρα προελεύσεως, ούτε εργοστάσιο κατασκευής, ούτε μοντέλο. Εκείνο που θα πετύχουμε με τα σχέδια μας είναι με το ολοκληρωμένο αυτό σύστημα είναι την τέλεια μαγειρική. Την τέλεια μαγειρική που η εργαζόμενη νοικοκυρά θα την θεωρήσει σαν ένα εργαλείο της κουζίνας. Έχουμε όλα τα μεγέθη, από το μικρότερο, το νούμερο 16 που μπορούμε να ετοιμάσουμε, τις παιδικές τροφές, το γάλα και το τσάι για το πρωί. Για 5 μερίδες φαγητό, το νούμερο 20. Μετά ερχόμαστε στο νούμερο 24, το οποίο κάνει και την πολλαπλή μαγειρική. Μπορούμε να βάλουμε και να το κάνουμε φριντέζα. Μπορούμε να το κάνουμε μπεν μαρί, να ζεστάνουμε το φαγητό με ένα ποτήρι νερό που έχουμε στη βάση, να ζεστάνουμε το φαγητό που έχουμε στο ψυγείο. Να μεγαλώσουμε τον όγκο της κατσαρόλας και να κάνουμε τις παιδικές τροφές και το ζέσταμα του φαγητού. Για να μην καιγόμαστε, έχουμε τη βεντούζα και μπορούμε να το μεταφέρουμε εκεί που θέλουμε. Το καπάκι πηγαίνει και στα πλαϊνά, στα χερούλια. Γίνεται ένας τέλειος ατμομάγειρας για να ετοιμάσουμε τα λαχανικά μας στον ατμό χωρίς να βάλουμε καθόλου νερό και να ξεπληθούν οι θρεπτικές ουσίες. Μπορούμε ακόμη να κάνουμε το τριπλό μαγείρευμα και έτσι με μια εστία θερμάνσεως στο ένα της κεραμικής να έχουμε 100 βαθμούς, τη μεγαλύτερη απόδοση και να ετοιμάσουμε και τα 3 φαγητά ταυτόχρονα. Παράλληλα, με τα οικολογικά σχέδια θα μπορέσουμε να έχουμε πολύ πιο νόστιμο φαγητό και πολύ πιο ελαφρύ φαγητό. Εκείνο που ξεχωρίζει στα οικολογικά σχέδια είναι ότι συνδυάζουμε και ένα τηγάνι πολύ βαρύ, ανοξίδωτο, όχι αντικολλητικό, γιατί δημιουργεί προβλήματα, τα γνωστά προβλήματα τα οποία έχουμε ακούσει τον τελευταίο καιρό, με κοινό καπάκι και μπορούμε να κάνουμε και ψητά και τα τηγανιτά μας. Παράλληλα, έχουμε τη γάστρα, ένα σκεύος το οποίο μας λύνει τα χέρια στο θέμα του ψησίματος στο φούρνο. Μέσα στη γάστρα θα βάλουμε τα φαγητά μας, θα σκεπάσουμε, έτσι δεν έχουμε ούτε μυρωδιές και δεν έχουμε και την ατσαλιά του φούρνου. Το φαγητό μας παραμένει στα οικολογικά σχέδια 3 και πλέον ώρες ζεστό και το κυριότερο όλο ότι έχουμε μια οικονομία η οποία αγγίζει το 95%. Εκείνο που θα ήθελα να εστιάσω είναι ότι δεν βγαίνουν ατμοί, κάνουν το μαγείρευμα που έκανε η γιαγιά μας. Δηλαδή, βάζοντας ζυμάρι, ο ατμός εγκλωβίζεται μέσα. Όταν φτάνει ο ατμός στο καπάκι, κάνει το λεγόμενο υδροστατικό κύκλο. Δηλαδή, ξαναπυκνώνει και γίνεται νεράκι. Με αποτέλεσμα στα λαδρά φαγητά, μπάμιες, φασολάκια και γενικά με το χυμό της ντομάτας και καθόλου νερό μπορούμε να ετοιμάσουμε τα φαγητά μας. Στο 5 λεπτό έχουμε τελειώσει, αρκεί να βάλουμε τα φαγητά μας μέσα
στο σκεύος να σκεπάσουμε και να χαμηλώσουμε κατευθείαν το μάτι της κουζίνας. Η απόδοσή μας είναι στους 100 βαθμούς στη χαμηλότερη κλίμακα και έλεγα προηγουμένως ότι το βάρος είναι εκείνο το οποίο είναι ιδανικό για τις κεραμικές κουζίνες. Δεν είναι τυχαίο όταν αναφέρονται άλλες εταιρείες, όταν κατασκευάζουν καινούρια μοντέλα σε σκεύη μαγειρικής, ότι το καινούριο μοντέλο είναι ακόμη πιο βαρύ από το προηγούμενο. Αντιλαμβάνεστε γιατί έχουν το κατάλληλο βάρος στα σκεύη τα οικολογικά.